Πρώτη φορά είδα κάποιον να αλλάσει ταχύτητες σαν καμιά άσκηση. Καλημέρα σας και καλώς ορίσατε σε ακόμα ένα βίντεο. Για όσους δεν με ξέρετε, είμαι ο Ραφαήλ. Για όσους με ξέρετε, σίγουρα και παραπάνω έχετε κάποια παράπονα από μένα. Η αλήθεια, χάθηκα τον τελευταίο καιρό που το YouTube. Ξέρω το ότι ό,τι και να πω είμαι αδικαιολογήτος, οπότε δεν χρειάζεται να πω κάτι για να δικαιολογήσω τον εαυτό μου. Το μόνο που έχω να πω είναι ότι shit happens, υγεία, αλλά οι στόχοι παραμείναν στόχοι στο θέμα του fitness, όχι όπως κάποιους άλλους. Τέλος πάντων, θα σας πω έτσι λίγο το τι έκανα καθώς περνούσε ο καιρός. Τελευταία φορά που σας μίλησα ήμασταν ακόμα στο CAT, το οποίο ετέγιωσε με μεγάλη επιτυχία. Εδείχναμε κάπως έτσι. Μετά ξεκίνησα τον όγκο κάπου στα μέσα του Νοεμβρίου. Τέλειωσα περίπου μέσα του Μάη, όπου έδειχνα κάπως έτσι. Και τώρα είναι ότι μπήκα ακριβώς CAT. Απλά μειώσαμε λίγο τις θερμίδες, παραπάνω είμαστε σε φάση συντήρησης, έτσι ώστε να μπορώ να σάσω λίγο την όρεξη μου, την πέψη μου, το πόσο φουσκωμένος ήμουν κλπ. Επειδή εντάξει, όσον είσαι στον όγκο, θέλεις εν θέλεις να βάλεις λίπος. Το θέμα είναι να με βάλεις πάρα πολύ λίπος από ό,τι πρέπει. Εντάξει, όσοι με ξέρουν, κλασσικός μαλάκας, στο τέλος ψιλογάμισα τα. Αλλά εντάξει, φέτος τον όγκο κατάφερα να κάνω κάτι που δεν μπορούσα να καταφέρω άλλες φορές. Κατάφερα και έσπρωξα το φαΐ στις 4.300 θερμίδες. Που για μένα είναι ένα πολύ μεγάλο επιτεύγμα, οι άλλες φορές δεν μπορούσα να το κάνω. Και τώρα φέτος μπορούσα να το κάνω με πάρα πολλά μεγάλη ευκολία. Να σπρώξω 4.300 θερμίδες, αλλά καθαρό φαΐ. Δηλαδή είχε μέρες να φάω ή να κάνω κάποιον off plan, παίρνα το αρκετά καθαρά φέτος. Εντάξει, εννοείται ότι έτρωαμε που και που. Οπότε, όπως είδατε στον τίτλο του βίντεο, σήμερα έχουμε έναν full day of eating. Η ώρα είναι 6:20, 6:30. Βγήκαμε λίγο έξω να κάνουμε τα πρωινά μας steps. Θα πάω τώρα σπίτι και να σας ανοίξω στο meal 1. Οπότε είμαστε σπίτι, έτοιμοι για το γεύμα 1, το οποίο είναι 60 γραμμάρια βρώμη, 40 γραμμάρια whey, μαζί με 100 γραμμάρια μπανάνα και 20 γραμμάρια φυστιοβούτυρο. Θα το φάω. Μετά πάω να κάνω λίγο τις δουλειές της δικές μου. Έχω λίγο θκιάβασμα, να κάνω check λίγο τους clients. Επειδή σήμερα να λοιπόν σχεδόν όλη μέρα. Σήμερα το βίντεο είναι έτσι special. Επειδή να έχουμε σήμερα ίσως 2 special guests. Να πάμε Λευκοσία για γυμναστήριο. Επειδή σήμερα είναι Δευτέρα του κατακλεισμού, οπότε τα παραπάνω γυμναστήρια στη Λεμεσό είναι κλειστά. Ήβρα μια ευκαιρία για να μπορούμε το βίντεο να πάμε Λευκοσία. Θα πάμε στο Profit Center, νομίζω κάπως έτσι λέγεται. Να βάλω μετά κάποια clips από το workout. Τα παιδιά εκείνα λογικά ξέρετε τα. Αν ασχολείστε με τα social media, σίγουρα κάπου πρέπει να τους ξαναείδατε. Οπότε ναι, αυτά κλείω και να σας ανοίξω στο γεύμα 2. Λοιπόν, προχωράμε στο γεύμα νούμερο 2, το οποίο είναι 100 γραμμάρια ρύζι μαζί με 135 γραμμάρια κοτόπουλο, 10 γραμμάρια ελαιόλαδο και έξτρα δικό μου 5 γραμμάρια μουστάρδα. Αυτά. Και να σας ανοίξω στο γεύμα 3, το οποίο είναι το pre-workout meal. Η ώρα τώρα είναι
10 και 20, 10 και 30. Το φάμε, πανάμε λίγα steps, εξαρτούμε πίσω, συνεχίζουμε το θκευάσμα. Αυτά, θα σας ανοίξουμε μετά. Έχουμε τρίτο γεύμα της ημέρας, το οποίο είναι το pre-workout γεύμα μας. Σταθερά κοτορίζο, κοταρίζι, ρύζι, κότα, whatever. Έχουμε 75 γραμμάρια ρύζι και 135 γραμμάρια κοτοπούλο. Οπότε να το φάμε τούτο, να το χωνέψουμε, να κάνουμε ένα μικρό power nap και σε καμιά ανάμιση ώρα περίπου να πάω και τους άλλους και άλλη Λευκοσία. Λοιπόν, ήρθαμε στο Profit Center στη Λευκοσία. Μαζί μου έχω τον Στάθη Μαυλώματα. και μαζί να κάνουμε ένα push workout. Το workout τι περιέχει, τι ασκήσεις? Έχει incline press, chest press, να κάνουμε flies. Έχει 2 ασκήσεις για ώμους και 2 ασκήσεις τρικεφάλου. Άρα, πάμε να το workout. Anabolic workout. Λοιπόν, κοπέγια, τούτος είναι ο τρίτος που έρχεται μαζί μας, αλλά έκολωσε την τελευταία στιγμή. Τι workout κάνεις? Ωραίος. Σφίξε μας λίγο. So, my name is Lefteris και ασχολούμαι με τον bodybuilding εδώ και 2 χρόνια. Είσαι φυσικός. Σήμερα κάνουμε πλάτη, εγώ κάνω πλάτη, τα 2 παιδιά κάνουν στιχώς. Και θα σας δείξουμε στο τέλος του βίντεο το post-pump. Ας σου είναι τώρα. Σοβαρό γυμναστή. Πολλά ωραία μηχανήματα. Ψεύτης! Παγκόσμιο, Δεν είσαι δική σου βίντεο, αρκετά φιλικός ο κόσμος μπορώ να πω. Τελειώσαμε τώρα τα incline dumbbell press μας και τώρα πάμε σε decline chest press. Τώρα έχουμε pec deck fly. Έχουμε cable lateral raises με το ρόστο equipment δαμέ. Σπονσόρας. Σπονσόρα. Κοπέλα του Λευτέρη. Αετόν, αετόν. Αν κάνεις με τα ροζ, να έχεις όμον όπως το Λευτέρη. Ενώ δεν είναι ροζ. Αν δεν είναι ροζ, να έχεις όμον όπως το δικό μου. Επόμενη άσκηση. Πάμε front raises, πάλι με τα calves. 2 set, 12-15 επαναλήψεις. Στάθη, ερωτήσει. Ποιος σε ξεκίνησε γυμναστήριο? Ήμασταν. Ποιος? Πες μου, Ποιος? τι ποιος ρε. Ποιος σε ξεκίνησε γυμναστήριο?
Ο πρώτος που πήγα γυμναστήριο μαζί του και έπεισε με να ξεκινήσω το γυμναστήριο ήταν ο Μπάκας. Κάπως έτσι, ο μαθητής νικάει τον δάσκαλο. Κάπως έτσι γίναμε gym rats. Συνέπεια, το 2018 ήμασταν Δευτέρα Λυκείου. Μπορεί τα workouts να είναι της πούτσας, αλλά ο κύριος Ποδάς συνέχιζε. Κατάδεχτησε πάνε το γυμναστήριο του, τα workouts μπορεί να μην ήταν τόσο καλά, αλλά συνέπεια μέτρα. Consistency is key, ακριβώς. Σε ξελούν το κεφάλαιο σου. Κάτι κάναμε. Παγιά πατούν. Είμαστε προς το τέλος του workout. Έχουμε πρώτη άσκηση για τρικέφαλα. Head extensions με row. Τελευταία άσκηση για το σημερινό workout. Έχουμε tricep pushdowns μαζί με στραβόν μπαρ. Another great workout in the books. Έχεις κάτι να πεις? Ούλον πιέσει και ούλον gym. Το workout πήγε αρκετά καλά. Εντάξει, στα πλήστα μηχανήματα ξανακάμαμε το οπότε ξέραμε αν περίπου πώς να παίξουμε με τα φορτία. Το workout για μένα τούτον ήταν και όρκο. Αυτά, ελπίζω να σας άρεσε το workout και να σας ανοίξω στο γεύμα 4, το οποίο είναι το post-workout. Λοιπόν, έχουμε το τέταρτο μας γεύμα, το οποίο είναι το post-workout. Περιέχει 100 γραμμάρια Coco Pops μαζί με 35 γραμμάρια Whey και 50 γραμμάρια χουρμάδες. Λοιπόν, ήρθαμε σπίτι, κάναμε τα μπάνια μας και είμαστε έτοιμοι για το πέμπτο γεύμα της ημέρας, το οποίο είναι 300 γραμμάρια πατάτες μαζί με 135 γραμμάρια μοσχάρι νουά και 100 γραμμάρια ανανά. Λοιπόν, ερχόμαστε στο τελευταίο γεύμα της ημέρας, το γεύμα νούμερο 6, το οποίο αποφάσισα το κάνω blend 20 φορά. Έχουμε 50 γραμμάρια βρώμη, 30 γραμμάρια whey πρωτεΐνη μαζί με 20 γραμμάρια φυστικό βούτυρο και 200 γραμμάρια blueberries. Κανονικά, σε αυτό το γεύμα είχα 100 γραμμάρια και τα άλλα 100 γραμμάρια berries ήταν μέσα στο post-workout. Απλά επειδή όπως είπα ήμουν εκτός Λεμεσού σήμερα, εν ήξερα θα χαλούσαν ή όχι επειδή ήταν πολλές ώρες μέσα στον ήλιο. Είπα να μην το ρισκαρώ, να μην πάθω κάτι. Οπότε ναι, αυτά. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Κάνετε ένα like, share, subscribe και καμπανάκι. Να βάλω τα Instagram των παιδιών κάτω στην περιγραφή. Αν θέλετε να πάτε να τους κάνετε ένα support και εκείνους, πάνε, εν κοστίζει κάτι. Και θα τα ξαπούμε σύντομα σε ακόμα ένα βίντεο. Το πιούμε, ανοιχτά σας.